Ελληνική κοινωνία και τους νέους, καταθέτοντας παράλληλα προτάσεις λύσεων στα προβλήματα που αντιμετωπίζουν. Τόνισε από τη Λάρισα, όπου και βρέθηκε σήμερα ο υποψήφιος πρόεδρος του κόμματος, Άγγελος Μπαρμπαλιός. Στη Λάρισα βρέθηκε ο υποψήφιος πρόεδρος του κόμματος Δημιουργία Ξανά, Άγγελος Μπαρμπαλιός, ο οποίος πραγματοποίησε επίσκεψη στις περιφερειακές οργανώσεις τόσο της Θεσσαλικής πρωτεύουσας όσο και ολόκληρης της Θεσσαλίας. Ο κ. Μπαρμπαλιός αναφέρθηκε στους στόχους που έχουν δημιουργηθεί όσον αφορά τη δραστηριότητα του κόμματος από εδώ και πέρα. Το σημαντικότερο πρόβλημα της κοινωνίας αυτή τη στιγμή είναι η συνεχόμενη συρρίκνωση του εισοδήματος των πολιτών. Πάρα πολλές οικογένειες αυτή τη στιγμή δεν έχουν να καλύψουν ούτε τα βασικά. Σε αυτό το τομέα, η Δημιουργία Ξανά έχει προτείνει συγκεκριμένες λύσεις και προτάσεις για να αντιμετωπίσουμε αυτό το πρόβλημα και ζητούμε την ευκαιρία από τους πολίτες να τα εφαρμόσουμε. Από εκεί και πέρα, ο υποψήφιος πρόεδρος της Δημιουργίας Ξανά τονίζει ότι το κόμμα θα πρέπει να κάνει ένα σαφέστατα μεγαλύτερο άνοιγμα προς την ελληνική κοινωνία και τους νέους που ταλαιπωρούνται από τα προβλήματα της οικονομικής κρίσης. Εμείς πρέπει να κινηθούμε από εδώ και πέρα σε δύο άξονες. Ο πρώτος άξονας είναι να καταφέρουμε να επιταχύνουμε τις εσωκομματικές διαδικασίες, τις οργανωτικές, έτσι ώστε να συσπυρώσουμε τα μέλη μας, να καλέσουμε νέους ανθρώπους για να καταθέσουμε νέες προτάσεις και ιδέες και έτσι μετά να καλέσουμε και όλη την κοινωνία ώστε να συμμετάσχει σε αυτό το εγχείρημα. Κατά δεύτερο λόγο, πιστεύουμε ότι η Δημιουργία έχει πολύ περισσότερες προτάσεις να καταθέσει και θα πρέπει να ανοιχτούμε στην κοινωνία και ιδιαίτερα στην νεολαία, η οποία αυτή τη στιγμή είναι εγκλωβισμένη σε ένα υφιστάμενο πολιτικό κατεστημένο το οποίο δεν έχει τίποτα να προσφέρει. Η τελική φάση του συνεδρίου της Δημιουργίας Ξανά θα πραγματοποιηθεί από τις 19 έως τις 21 Απριλίου, ενώ από εκεί πέρα θα προκύψει και ο νέος πρόεδρος μετά την παρέτηση του Θάουν Τζίμερου μέσω ηλεκτρονικής διαδικασίας.